Σύμφωνα με πληροφορίες που μεταδίδουν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν προχώρησε πριν από λίγη ώρα στην υπογραφή ενός νέου διατάγματος με το οποίο δίνεται δυνατότητα στη Ρωσική Ομοσπονδία να μπορεί να προχωρήσει στην προσωρινή ανάληψη διαχείρισης των περιουσιακών στοιχείων μη φιλικών χωρών που έχουν επιβάλει περιορισμούς κατά της Ρωσίας. Με απλά λόγια, πρόκειται για τα αντίπεινα της Ρωσίας σε όσα κράτη προβαίνουν στη στέρηση του δικαιώματος της ρωσικής ιδιοκτησίας επί του εδάφους τους. Πιο συγκεκριμένα, και όπως μεταδίδει η ρωσική ενημερωτική ιστοσελίδα Ριντόφκα, ο Πούτιν υπέγραψε διάταγμα για τη μετάβαση υπό προσωρινή διαχείριση της περιουσίας μη φιλικών χωρών που επιβάλλουν περιορισμούς κατά της Ρωσίας. Σε περίπτωση στέρησης του δικαιώματος ιδιοκτησίας της ρωσικής ιδιοκτησίας σε μη φιλικά κράτη, εισάγεται προσωρινή διαχείριση της περιουσίας αυτών των κρατών ή προσώπων που συνδέονται με αυτά στο έδαφος Ρωσίας. Αυτό ισχύει επίσης για τίτλους και άλλα κεφάλαια. Η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Διαχείρισης Κρατικής Περιουσίας θα γίνει ο προσωρινός διαχειριστής αυτής της περιουσίας. Ωστόσο, ο πρόεδρος μπορεί να διορίσει άλλο πρόσωπο ως διευθυντή. Μεταξύ των ξένων περιουσιακών στοιχείων που μπορούν να μεταφερθούν στην προσωρινή διαχείριση της Ομοσπονδιακής Υπηρεσίας Διαχείρισης Περιουσίας συμπεριλαμβάνονται και οι μετοχές της Fortum και της Unipro. Νέο χτύπημα του Βλαντίμιρ Πούτιν και μάλιστα λίγο πριν τα μεσάνυχτα, που σίγουρα φέρνει αναστάτωση στις κυβερνήσεις των δυτικών χωρών που έχουν ήδη δεσμεύσει ρωσική περιουσία.